Καλώς ήρθατε στο πρώτο βιντεάκι της SIG με μαγειρική. Δεν είναι το πρώτο μας βίντεο, αλλά είναι το πρώτο βίντεο που θα κάνουμε μαγειρική μαζί με τη διατροφολόγο μας τη Μαρία. Γεια σας κορίτσια. Καλώς ήρθες. Έχουμε βρει κάποιες πάρα πολύ healthy συνταγές. Βασικά η Μαρία τις έχει βρει. Που είναι για κάθε μέρα, για πριν το γυμναστήριο νομίζω και για μετά. Σωστά. Πριν και μετά. Οκ, τέλεια. Θα απαντάμε σε κάποιες ερωτήσεις σας που έχει να κάνει με τη διατροφή και ταυτόχρονα εμείς θα κάνουμε τις συνταγές. Και είναι σαν μικρά γεύματα ουσιαστικά. Σνακάκια. Εύκολα. Δεν είναι τίποτα δύσκολο, δεν θέλει πολύ χρόνο. Τα υλικά τα έχουμε εδώ μπροστά, δηλαδή βλέπετε δεν υπάρχει τίποτα σε ζάχαρη. Ριζοκοφρέτες, μήλα, ρόδι, φράουλες. Υπάρχει μαύρη σοκολάτα. Ναι, μόνο μαύρη σοκολάτα. Βρώμη. Εντάξει, θα τα δείτε στη συνέχεια. Τέλος πάντων, γιαουρτάκι. Να πούμε πρώτα η πρώτη συνταγή ποια θα είναι για να ξεκινήσουμε μετά να απαντάμε στις ερωτήσεις, ώστε να τα κάνουμε πιο εύκολα. Να ξεκινήσουμε νομίζω με τη ριζοκοφρέτα. Μια πολύ ωραία βάση για να κάνουμε σνακάκια. Θα βάλουμε πάνω ανθότυρο, θα βάλουμε λίγο μέλι, αλλά το twist εκεί είναι το ροδάκι. Εξαιρετικός αντιοξυδοτικά. Το ανθότυρο θα μας βοηθήσει να πάρουμε την πρωτεΐνη και η ριζοκοφρέτα, σαν βάση από κάτω, θα μας δώσει υδατάνθρακα καλό, χωρίς ζάχαρη πουθενά, κορίτσια. Έτσι, λίγο μελάκι μόνο θα βάλουμε. Για να γλυκίσει. Αυτό μέσα στην ημέρα, ας πούμε, πού θα το έβαζες εσύ? Θα το έβαζα μετά την προπόνηση. Για κάποια που θέλει να πάρει πρωτεΐνη μέσα από το ανθότυρο, βασικό συστατικό για μετά την προπόνηση αυτό. Μπορείς να βάλεις και cottage. Μπορείς να βάλεις και cottage. Μπορείς να βάλεις και κατοίκι. Λίγο πιο έτσι αλμυρή επιλογή τώρα το κατοίκι. Πολύ ωραίο, εξαιρετικό τυράκι και αυτό. Θέλουμε την πρωτεΐνη, κορίτσια, μετά το γυμναστήριο. Άρα το να τη βάλουμε σε μια Παρασκευή όπως είναι το άνθρακας. Λίγο μέλι, λίγο ρόδι, γρήγορα και εύκολα. Παίρνω από τη μία ριζοκοφρέτα, πάρτε να μην σας Μία πρέπει να φάμε. Μπορούμε να φάμε και δύο, αλλά τώρα είναι να το δείξουμε. Να μην το δείξουμε. Ναι, ωραία, συνολικά θερμίδες. Λοιπόν, ανά ριζοκοφρέτα τώρα, αν πούμε ότι θα βάλουμε πάνω μια μερίδα τυρί που είναι στα 30 γραμμάρια, εδώ οι θερμίδες δεν ξεπερνάνε τις 180. Οκ. Εγώ δεν τρελαίνομαι για ανθότυρο να πω κάποτε, γι' αυτό ρώτησα για πολύ το ανθότυρο. Λοιπόν, χαμηλό σε λιπαρά, χαμηλό και σε αλάτι, δηλαδή για ανθρώπους που θέλουν να κάνουν διατροφή, χαμηλή σε νάτριο, το ανθότυρο είναι πάρα πολύ ωραίο τυράκι. Αυτή είναι η ποσότητα που πρέπει να βάζουμε. Τα 30, θα σου πω, τα 30 γραμμάρια είναι αυτό και αυτό. Εγώ θέλω ένα και συχαίνομαι να πιάνω το τυρί χωρίς να. Δεν είναι όμως αυτό το τυρί, είναι πολύ. Είναι μαλακό. Δηλαδή, αν πατήσουμε και το πατήσουμε εδώ πέρα με κουταλάκι. Ναι, θα κάνει τη βάση. Ναι, εντάξει, εγώ με το πυρούνι. Έχουμε τη ριζοκοφρέτα σαν βάση. Ακριβώς. Τώρα θα σας πω, ανάλογα το ανθότυρο, υπάρχουν και πιο μαλακά, πιο soft ανθότυρο, τα οποία μπορείς να τα κάνεις. Θα τα βάλουμε όλα. Πού πήγε? Έχεις και τα μαλλιά και μου το ρίξεις πάνω στο πόδι και σχαίνομαι το τυρί. Έλα τώρα. Θα κόψεις τίποτα, Ναι, σιγά μην τα κόψω. Έλα ρε παιδιά. Και μυρίζεις τυρί. Έλα. Αυτό το σπίτι θα. Τι θέλω και καθάρισα το σπίτι μου λες. Ωραία. Εντάξει, μετά από αυτό το διάλειμμα που έσπασε τη Λοιπόν, βάλτε τα τυράκια πάνω, κοριτσάκια μου, ναι. Απλά θέλω να τα πλώσουμε λιγάκι. Τι να πλώ. Καλά, αυτό δεν γίνεται. Έριξα σαν. τυρί μέσα στη σοκολάτα. Όχι ρε παιδιά. Μέλι και ρόδι είπες. Ναι, ακριβώς. Θα βάλεις μελάκι και ροδάκι. Εγώ θέλω αρκετό μέλι. Λίγο. Sorry. Δεν έχεις μέτρο, κορίτσι μου, εσύ. 0. Κοίτα λίγο. Αυτή είναι η σωστή ποσότητα μέλιου. Εδώ. Ένα twist. Εντάξει. Το βλέπουμε. Αυτή είναι η σωστή ποσότητα μελιού. Εγώ το πνίξα. Όχι αυτή. Δες λίγο τι κάνει. Έβαλες ροδάκι. Ναι, Περίμενε να το. Περίμενε. Να το πούμε με την κουτά. Σου είπε κανείς να φας, κορίτσι μου. Δεν έχουμε τελειώσει ακόμα. Λίγο υπομονή. 2 κουταλάκια. Το ρόδι έχει πολύ λίγες θερμίδες. Μπορείς να βάλεις όσο ρόδι θέλεις. Γιατί το να φτάσεις στο μισό φλιτζάνι δεν υπάρχει περίπτωση. Δεν μπορούμε να μετράμε και τις θερμίδες. Εμένα μου αρέσει το ρόδι, ας πούμε, μπορώ να βάλω. Πολύ ωραίο. Ωραία. Οπότε. Βοηθάει σε πολλά πράγματα. Μια χαρά. Απλά εγώ έχω βάλει λίγο πιο πολύ τυρί από ό,τι πρέπει για τις θερμίδες που θέλουμε. Ναι, έχεις βάλει λίγο παραπάνω τυράκι. Τόσο εύκολο. Θέλεις κάτι γρήγορο που να έχει πρωτεΐνη, να το τρως μετά την προπόνηση. Δεν έχει πολλές θερμίδες. Ναι, είναι πάρα πολύ ωραίο. Αλήθεια. Το τυρί με το μέλι είναι εξαιρετικό συνδυασμό. Και το ρόδι είναι ωραίο με το τυρί. Δηλαδή, αν είσαι busy και θέλεις να φύγεις μετά το γυμναστήριο να πας γρήγορα στη δουλειά, πολύ εύκολο. Άρα, εδώ η δικαιολογία δεν έχω χρόνο να φάω το snack μου. Δεν υφίσταται. Δεν υπάρχει. Ποιο είναι το κόλπο για να κρατήσεις consistency σε διατροφή και γυμναστική? Πολύ ωραία ερώτηση.
Για πες, Σοφία, τι πιστεύεις? Εγώ προσωπικά το γυμναστήριο το θεωρώ μέρος της καθημερινότητάς μου. Αν δεν πάω στο γυμναστήριο, νιώθω ότι κάτι λείπει. Και έτσι έχω μάθει. Έχω αρχίσει και κάνω 14 χρόνια, από πολύ μικρή έχω αρχίσει και κάνω γυμναστική. Και όταν πάω στο γυμναστήριο, νιώθω μετά ότι η μέρα μου μπορεί να ξεκινήσει πολύ καλύτερα. Δεν πάω γυμναστήριο ποτέ αργά. Ίσως και αυτό είναι ένα κόλπο, να ξεκινήσεις τη μέρα σου με το γυμναστήριο, γιατί στη διάρκεια χάνεις και ενέργεια, θεωρώ. Δεν μπορούν όμως όλοι. Δηλαδή υπάρχουν και. Ναι, εντάξει, οκ. Εγώ λέω τώρα αυτό που βοηθάει εμένα να είμαι συνεπής στο γυμναστήριο. Να ξεκινάω τη μέρα μου από το γυμναστήριο, γιατί μετά χάνω ενέργεια, πέφτω λίγο. Δεν μπορεί να μην έχω φάει πολύ καλά μες στη μέρα. Εγώ, αν δεν πάω απευθείας με το που ξυπνήσω, μετά δεν μπορώ να πάω στη μέρα. Νομίζω δηλαδή για μένα αυτό είναι. Είναι η ώρα που θα πας στο γυμναστήριο που είναι σημαντική μέσα στην ημέρα. Άρα η ώρα είναι ένας παράγοντας. Να διαλέξουμε μια σωστή ώρα, όχι τα πάντα πρωί, την ώρα που κουμπώνεις τον καθένα τώρα. Την ώρα που μπορείς και θεωρείς ότι έχεις και περισσότερη ενέργεια. Ναι. Τώρα δεν ξέρω. Κάποιος μπορεί να είναι μεσημέρι, κάποιος μπορεί να είναι απόγευμα, να θεωρεί ότι όταν κάνει τις δουλειές του έχει πιο πολύ ενέργεια μετά ή το πρωί έχει πιο ατονία, ας πούμε. Εγώ το πρωί είμαι πιο εύκολη στο να κάνω γυμναστική. Είναι πιο εύκολο για μένα. Και εγώ το πρωί. Αν δεν πάω με το που ξυπνήσω, εγώ δηλαδή μετά μες στη μέρα βαριέμαι. Και αν πάω μέσα στη μέρα, δεν θα κάνω και σωστή προπόνηση. Ενώ το πρωί κάνω πιο σωστή προπόνηση. Σωστά. Βαριέμαι μετά. Ίσως εμένα έχει να κάνει και με τις ορμόνες μου αυτό. Επόμενη συνταγή είναι τα τρουφάκια. Healthy τρουφάκια, εντάξει, όχι αυτά που φαντάζομαι εγώ. Όχι. Ή αυτά που θα έκανες εσύ βασικά. Γιατί αν σου λέγανε ότι φτιάχνεις healthy τρουφάκια, δεν θα τα φτιάχνεις ποτέ. Ποτέ. Δεν υπήρχε λόγος. Δεν πειράζει. Τώρα εδώ όμως θα κάνουμε healthy. Ναι. Τώρα αυτά θα τα υιοθετήσω όμως στη διατροφή μου. Πήγε αυτό με τη ριζοκοφρέτα, είναι τέλειο. Πότε τα τρώμε αυτά? Τι πιστεύετε? τρουφάκια. Πριν ή μετά το γυμναστήριο? Ναι. Κοίτα, εγώ αυτά θα τα είχα σαν snack γλυκό για μετά το γυμναστήριο. Αν θέλω κάτι Τύπου γλυκό να απόγευμα, φάω. μετά το φαγητό, ναι. μετά το μεσημεριανό. Με στεναχωρείτε. Όχι. Θα τα φάμε Είδες πριν. πότε ξέρεις να τρως. Σκέφτεσαι ότι θες ένα γλυκάκι μετά. Όχι. Κάτσε ρε Όχι, εσύ. είναι πριν το γυμναστήριο. Εντάξει, οκ. Θέλεις ενέργεια. Να κάτσω Έχει κάνω όλο αυτό μπανάνα πριν το μέσα. γυμναστήριο τώρα. Έχει μπανάνα. Θα το φας πριν το γυμναστήριο, ναι. Θα βάλουμε μέσα ένα άλυμα ξηρού καρπού. Μπορεί να είναι από φιστίκι, μπορεί να είναι από αμύγδαλο, μπορεί να είναι από φουντούκι. Ναι. Θα βάλουμε τη φίλη μας τη βρώμη, την οποία κάποιος μπορεί να τη βάλει ολόκληρη ή να την αλέσει, να την μπλεντάρει για να είναι έτσι λίγο πιο smooth. Θα βάλουμε το μέλι, το είπαμε, θα βάλουμε κανελίτσα που εγώ την αγαπώ, τη βάζω στις περισσότερες συνταγές μου. Εκχύλισμα βανίλιας, είτε σπασμένα αμύγδαλα. Κάποιος αν έχει και αλεύρι αμυγδάλου μπορεί να το βάλει. Εμείς έχουμε αμύγδαλα. Έχουμε ολόκληρα, θα τα μπλεντάρουμε φυσικά. Και σκουπ έχεις δίκιο. Γιατί αυτό είναι πάρα πολύ βασικό. Δηλαδή, αν θέλεις να πάρεις και την πρωτεΐνη σου, είναι τέλειος τρόπος να την πάρεις. Ναι, κάποιος μπορεί να βάλει ό,τι γεύση θέλει. Οπότε, Πόσο πρωτεΐνη? 2 σκουπ. επειδή έχει πρωτεΐνη πριν το γυμναστήριο, είναι τέλει μετά. Σαν κύριο συστατικό είναι πριν. Γιατί έχεις και πολλούς υδατάνθρακες. Έχεις υδατάνθρακα εύκολο εδώ. Ναι, την μπανάνα σου δίνει άμεση ενέργεια μαζί με το μέλι, μαζί με τη σοκολάτα. Εμείς όμως το ανεβάζουμε λίγο την περιεκτικότητα σε πρωτεΐνη, βάζοντας πρωτεΐνη σε σκόνη. Κάποιος, αν δεν θέλει και δεν έχει υψηλούς στόχους πρωτεΐνης, μπορεί αυτό να το εξαιρέσει, έτσι. Τα πλάθουμε, τα περνάμε από σοκολάτα υγείας και έτσι για τη τσαχπινιά. Τι είναι αυτό? Αλάτι. Αυτό είναι αλάτι. Λίγο με τη σοκολάτα είναι τέλειο. Φανταστικό. Ναι. Εσείς πώς μπορείτε και διατηρήσετε fit, κάνετε κάποια συγκεκριμένη ρουτίνα? Για μένα η ρουτίνα είναι η γυμναστική. Θα πρέπει να υπάρχει σίγουρα η γυμναστική μέσα στη ρουτίνα μας. Τουλάχιστον 3 φορές την εβδομάδα. Και η διατροφή θεωρώ ότι μπορείς να φας και κάποια πράγματα. Θα μας πει και η Μαρία, που είναι και ειδική σε αυτό. Αλλά θεωρώ ότι δεν χρειάζεται πάντα απαραίτητα να κάνεις μια αυστηρή διατροφή. Ειδικά αν δεν θες να χάσεις κιλά, μπορεί να θες να στεγνώσεις. Μπορεί να θες για το καλοκαίρι να γραμμώσεις περισσότερο. Θεωρώ ότι με μέτρο μπορείς να φας έστω και λίγο ζάχαρη, λίγο γλυκάκι. Καταρχήν, να πούμε ότι δεν υπάρχουν απαγορευτμένα τρόφιμα. Όλα μπορούμε να τα εντάξουμε. Εντάξει, όταν κάνεις μια αυστηρή διατροφή και θες να χάσεις πολλά κιλά, κάποιες τροφές απαγορευμένες δεν μπορείς να το τρως κάθε μέρα. Όχι, αυτό είναι το θέμα. Είναι Αυτό η συχνότητα. Όλα έχουν θέση σε μια ισορροπημένη διατροφή. Αυτό, ακριβώς. Ακόμα και το γλυκό έχει θέση σε μια ισορροπημένη διατροφή. Το θέμα όμως είναι όταν ψάχνουμε καθημερινές πρακτικές να βρίσκουμε λίγο πιο healthy choices να κάνουμε. Συμφωνώ, ζάχαρη, ναι, να βάλουμε μέλι, μπορούμε να βάλουμε λίγο αμύγδαλο, λίγο βρώμη. Και θεωρώ ότι μπορείς να αλλάξεις μερικές τροφές οι οποίες είναι. Δεν θέλει να μιλήσουμε. Ωραία. Πώς διαχειριζόμαστε την ορμονική διακύμανση σε γυναίκες με διατροφή?
Πολύ ωραία ερώτηση. Αυτό πάει λίγο πιο πολύ στο κλινικό κομμάτι. Τα ορμονικά θέματα στις γυναίκες μπορεί να έχουν να κάνουν με το θηροειδή αδένα. Εδώ έχουμε ένα παράδειγμα τη Σοφία δίπλα μας. Μπορεί να έχουν να κάνουν με πολυκυστικές οθήκες, μπορεί να έχουν να κάνουν με αντίσταση στην ινσουλίνη. Καταρχήν θα πρέπει να βάλουμε μια σειρά στις εξετάσεις αιματολογικές, να απευθυνθούμε στο γιατρό μας και μετά να απευθυνθούμε σε έναν διατροφολόγο να μας φτιάξει λίγο το πρόγραμμά μας εξατομικευμένα. Γιατί πολλές φορές ακούμε εδώ τη διατροφή από τη φίλη μας τη Σοφία, από τη φίλη μας τη Γαριφαλιά. Δεν είναι όλα για όλους. Ειδικά λοιπόν όταν υπάρχει κλινικό υπόβαθρο από κάτω, θα πρέπει να απευθυνόμαστε σε έναν διατροφολόγο να μας βγάζει διατροφή κουμπωμένη στις δικές μας τις ανάγκες και στις αιματολογικές εξετάσεις μας. Έτσι. Από εκεί και πέρα, σε όλα τα ορμονικά θεματάκια, το πολύ σημαντικό είναι η συχνότητα των γευμάτων. Δεν μπορεί να είσαι διαβητικός ή να έχεις αντίσταση στην ινσουλίνη και να μου τρως ένα γεύμα την ημέρα. Αυτά δεν τα κάνουμε. Εδώ έχω βάλει την βρώμη και τα αμύγδαλα. Εμείς έχουμε αφήσει τα αμύγδαλα να είναι κομματάκια, δεν τα λιώσαμε εντελώς, να γίνουν σκόνη, γιατί μας αρέσει να έχει το τραγανό μέσα. Έτσι ακριβώς. Πάρα πολύ καλή, σας ευχαριστώ. Tips για διατροφική προσέγγιση που λειτουργεί σε περίοδους υψηλού στρες, burnout. Πολύ ωραία. Όλο, Οκ, ωραίο αυτό, Ωραία ερώτηση. Πόσο είναι 180 γραμμάρια. 180 γραμμάρια. Είναι γύρω στο ένα φλιτζάνι αυτό. Εντάξει, δεν θα τα φάμε όλα τα τρουφάκια προφανώς. Τα κάνεις υποτίθεται για όλους. και κρατάς το ψυγείο κάθε μέρα. Αυτό εννοώ. Ναι. Αυτό δεν είναι για ένα γεύμα. Όχι. Τα ετοιμάζεις, φτιάχνεις τις μεριδούλες, τις κρατάς στο ψυγείο Αυτό πάντα. είναι τέλειο. Και έχεις για μια εβδομάδα. Ναι, ρε παιδάκι μου, η ριζοκοφρέτα ήταν ένα γεύμα. Αυτό δεν είναι για ένα γεύμα. Αυτό λέω. Αυτό είναι Κατάλαβες. Παρασκευή για πιο πολλές μέρες. Δηλαδή, αν μου τα έχετε σε ένα αεροστεγό κλεισμένο δοχείο, μπορείς και μια εβδομάδα να τα τρως. Προφανώς. Ναι. Όμως σε όλα παίζει ρόλο και η ποσότητα, έτσι. Εμείς εδώ θα προσπαθήσουμε να κάνουμε μπαλάκια ενέργειας γύρω στα 20 γραμμάρια το καθένα. Θα ρίξει εδώ η Γαριφαλιά την μπανάνα μέσα. Πάρα πολύ ωραία. Ανακατεβώ. Να ρίξουμε λίγο και τα υπόλοιπα υλικά. Ναι. Θα βάλουμε γύρω στο ένα κουταλάκι του γλυκού εκχύλισμα βανίλιας. Τόσο, δεν θέλει άλλο. Θα βάλουμε μέλι. Για πάμε να βάλουμε μέλι. Μ' αρέσει πάρα πολύ η βανίλια. Σε όλα σχεδόν τα γλυκά. Λοιπόν, το μέλι. Εγώ τώρα το βάζω με το μάτι γιατί ξέρω απ' έξω τη συνταγή. Πόσο είναι περίπου αυτό? Είναι γύρω στο 1 τρίτο του καπ, 1 τρίτο του φλιτζανιού. Κανέλα, βάζουμε τώρα κανέλα. Ναι, για πάμε να βάλουμε κανέλα. Εντάξει. Ωραία. Ο στόχος ήταν να το διαλύσω. Αυτό τι ήτανε? Κάτι έπεσε, να ξέρεις. Κάτσε μην μου φύγει. Όπα. Εντάξει, μια χαρά. Αυτό φτάνει. Σκουπ πρωτεΐνης. Με κουτάλι. Δεν θέλει μικρό κουταλάκι, άστο. Αυτός λοιπόν που είναι σε στρες, που είναι σε μια περίοδο burnout γενικότερα, θέλει συχνά γευματάκια. Θέλει να έχει αρκετή ενέργεια, προερχόμενη κυρίως από υδατάνθρακα. Σε αυτές τις περιπτώσεις τώρα είναι ανάλογο για τον άνθρωπο. Πρέπει να έχει συχνά γευματάκια, να τα εντάσσει από το πρωί μέχρι το βράδυ. Πολλές φορές και οι υγρές θερμίδες βοηθάνε σε αυτές τις περιπτώσεις, δηλαδή υγρά ροφήματα τα οποία θα μας δώσουν πυκνοθερμιδικά έτσι ενέργεια. Επηρεάζει η ώρα του βραδινού στην απόδοση της διατροφής μας. Στην απόθεση. Στην απόδοση. Λοιπόν, μια ερώτηση που μου την κάνουν πολύ συχνά. Τι ώρα πρέπει να τρώω βραδινό, λοιπόν, έτσι. Η ώρα του βραδινού. Εγώ. Τι πιστεύω. Αυτό που πιστεύεις εσύ λίγο με τρομάζει, Σοφία. Αλλά ναι, να σε ακούσουμε. Όχι, θα σου πω την αλήθεια. Κάποτε έτρωγα τύπου 6 ώρα το τελευταίο γεύμα. Στο μυαλό μου ήταν ότι κατάλαβες. 6 ώρα. Να κάνω νηστεία πολλές ώρες και έτρωγα την επόμενη 2 η ώρα το μεσημέρι. Ανθυγινό να φανταστώ πάρα πολύ. Κανένας διατροφολόγος δεν το συστήνει. Όμως, ναι, το ξέρω, μου το έχεις πει πάρα πολύ. Όμως θεωρώ ότι αν κοιμάσαι 12 η ώρα, πες 12 η ώρα. Εγώ κοιμάμαι 12 η ώρα, 12 με 1. Δεν πρέπει το τελευταίο σου γεύμα να είναι 8 η ώρα. Και πιο αργά. Και πιο αργά, ναι, ρε παιδιά. Όλα έχουν να κάνουν με την ώρα που ξυπνάει και κοιμάται κάποιος. Εγώ έχω δει ότι δεν μπορεί. Εγώ, ας πούμε, που κοιμάμαι 3 η ώρα το πρωί, δεν θα είναι το γεύμα μου 11 η ώρα και 12. Δεν πρέπει να κοιμάσαι 3 η ώρα, το ξέρω. Ναι, αλλά υπάρχουν και αυτοί οι άνθρωποι που κοιμούνται 3 η ώρα το πρωί. Και 3 και 2 και 4, γιατί μπορούν να κάνουν και μια αντίστοιχη δουλειά που να ξενυχτάνε, έτσι. Ίσα τα τρουφάκια, όχι το ένα σαν το κεφάλι μου και το άλλο. Συγγνώμη, Μαρία. Η ώρα που τρώμε το βραδινό έχει να κάνει με την ώρα που κοιμόμαστε. Δεν μπορεί κάποιο να φάει 7 η ώρα το βραδινό και να κοιμηθεί 3 η ώρα το πρωί. Δεν γίνεται αυτό. Άρα, από την ώρα που ξυπνάμε και από την ώρα που κοιμόμαστε, προσπαθούμε να κάνουμε συχνά γευματάκια. Φυσικά δεν θα φάμε ένα μεγάλο γεύμα στι 11 για να πέσουμε για ύπνο στι 12. Θα αφήσουμε 1,5-2 ώρες να περάσουν. Αλλά δεν υπάρχει κακή ώρα βραδινού γεύματος. Όλα έχουν να κάνουν με το δικό σου προσωπικό πρόγραμμα. Πρέπει να αυξήσω θερμίδες. Δεν θέλω να μεγαλώσει κοιλιά, αλλά ο γλουτός. Πολύ ωραία ερώτηση. Αυτό και εμένα με ενδιαφέρει αυτό. Τι σε ενδιαφέρει, να δεις ότι. Να μην μεγαλώσει η κοιλιά, αυτό δηλαδή. Γιατί και εγώ, αν αυξήσω τις θερμίδες, επειδή είμαι ένα σωματότη που παίρνει εύκολα στη κοιλιά. Έχεις λιποθήκη σου εκεί προφανώς. Ναι, καταρχήν, για να αυξήσουμε τον όγκο σε μια συγκεκριμένη μυϊκή ομάδα, θέλουμε προπόνηση σε αυτή τη μυϊκή ομάδα. Έτσι. Άρα,
πολλά πράγματα δεν εξαρτώνται μόνο από τη διατροφή. Θα πρέπει να έχεις σίγουρα ένα θερμιδικό πλεόνασμα, δηλαδή να τρως αρκετές θερμίδες ή όσες χρειάζεσαι ή λίγο παραπάνω. Αλλά αυτή η στόχευση συγκεκριμένη στο γλούτο θα πρέπει να γίνει μέσα από την προπόνηση. Δύσκολο αυτό να το καταφέρει κάποιος αν είναι έτσι σε ένα θερμιδικό έλλειμμα, αλλά αν οι θερμίδες είναι σωστά τοποθετημένες μέσα στην ημέρα και κάνει την κατάλληλη προπόνηση, αυτό είναι εφικτό σαν σενάριο. Ναι. Εγώ θέλω να κάνω μια ερώτηση σε αυτό. Ισχύουν, ας πούμε, που βλέπεις τροφές, π.χ. θα δεις TikTok και θα δεις οι τροφές που καίνε το λίπος στην κοιλιά. Όχι. Δεν πάμε. ισχύει Κορίτσι, τίποτα. δεν θέλω να στο χαλάσω το όνειρο, αλλά δεν ισχύει αυτό. Αλλά δεν πίστευα ότι ισχύει έτσι κι αλλιώς. Ούτε δεν υπάρχει όχι, όχι. Δεν υπάρχει. ούτε αυτό το μαγικό θερμίδες. ρόφημα που αν το πάρεις χάνεις πόντους από την κοιλιά ή από τη μέση, κάτι τέτοια. Να φανταστώ, αυτά όλα είναι. Και αυτό και δεν έχω εμπιστευτεί ποτέ αν δω ότι διαφημίζουν ροφήματα που τύπου θα χάσει. Παίζει την κοιλιά πάρα σου. πολύ όμως αυτό. Οι τροφές που καίνε το λίπος στην κοιλιά. Οι τροφές που καίνε το λίπος στους γλυτούς. Καίνε το λίπος γενικά. Καίνε το λίπος γενικά. Δεν υπάρχουν αρνητικές θερμίδες στα τρόφιμα, ούτε και να πάρεις. Ας πούμε τα Στο καυτερά. να βοηθάει. Στο να ανεβάζει τα επίπεδα μεταβολικού ρυθμού, υπάρχουν κάποια πιπέρια, τα καυτερά, ναι, τα οποία μπορούν, αλλά σε τόσο μικρό και αμεληταίο βαθμό που δεν έχει το συνολικό όφελος. Τροφές που να βοηθάνε στο μεταβολισμό. Στο να σου φτιάξουν το μεταβολισμό. Ο μεταβολισμός για να ανέβει θέλει σωματική άσκηση. Δεν υπάρχουν τροφές που ανεβάζουν τα επίπεδα μεταβολισμού. Αυτό ξεχάστε το, δεν υπάρχει. Αλλά υπάρχουν πράγματα που μπορούμε να κάνουμε μέσα από σωματική άσκηση για να βοηθήσουμε τα επίπεδα μεταβολικού ρυθμού. Πόσο σημαντικό είναι το κάρντιο καθημερινά με σχέση τα βάρη? Αναερόβια προπόνηση, αερόβια προπόνηση. Και οι δύο είναι πολύ σημαντικές. Βιβλιογραφικά για την καύση του λίπους, παλιότερα υπήρχε πεποίθηση να κάνουμε πιο πολύ αερόβιο. Αλλάζουν τα ερευνητικά δεδομένα. Θέλουμε και αντιστάσεις, θέλουμε και αερόβια συμμετοχή, αλλά και οι αντιστάσεις βοηθάνε και έτσι ανεβάζουν τα επίπεδα μεταβολικού ρυθμού αρκετές μέρες μετά. Επομένως, θα έλεγα ότι ο συνδυασμός είναι η κατάλληλη προπόνηση. Οπότε μπορείς να χάσεις, ας πούμε, με το κάρντιο και αν κάνεις βάρη, μπορείς να χάσεις ίδιες θερμίδες με το κάρντιο. Φυσικά. Και με τους δύο μηχανισμούς. Το θέμα όμως είναι για να είμαστε υγιείς, να προσπαθούμε να έχουμε μέσα στην εβδομάδα μας και τις δύο προπονήσεις. Έτσι, να κάνουμε και αερόβια και αναερόβια προπόνηση. Τέλεια. Ουσιαστικά χρειαζόμαστε και κάρντιο και βάρη. Ναι, αυτή Εγώ είναι η που αλήθεια. συχαίνω με το κάρντιο. Η λογική όμως, είναι αυτή, να πάμε πιστεύω, ρε βόλτα, φίλε. να κάνουμε τα βήματα μας μέσα στην ημέρα, περπατώντας. Ωραία. Κάνει λίγο περπάτημα. Δεν χρειάζεται το κάρντιο να σημαίνει ανεβαίνεις στο διάδρομο. Θα κάνω στο διάδρομο 15 λεπτά στο 6,5. Μια χαρά. Πολύ ωραία. Στην προπόνηση μου αυτό είναι το κάρντιο όμως. Δεν κάνω τύπου. Τα υπόλοιπα είναι βάρη. Θέλει 30 λεπτά, Ελένη, συστάσεις περπάτημα την ημέρα. Χρειαζόμαστε πράγματι τόση πρωτεΐνη ή είναι μόδα? Πολύ ωραία. Το σκεφτόμουν και εγώ ερώτηση πριν. αυτή. Θυμάσαι που μιλούσαμε στο τηλέφωνο και σου έλεγα ότι γενικά έχει γίνει μόδα η Πρωτεΐνη. κρεατίνη, πρωτεΐνη, όλα αυτά. Ναι. Εγώ π.χ. παίρνω κρεατίνη. Κρεατίνη. Πολύ ωραίο συμπλήρωμα. Εγώ ούτε πρωτεΐνη ούτε κρεατίνη. Άκου, έχω μπει και έχω διαβάσει για την κρεατίνη full και τα ωφέλη τη. Ναι. Όπως στο μυαλό, στη συγκέντρωση, ότι βοηθάει και πολύ στον εγκέφαλο γενικά. Βοηθάει και στην ξεκούραση μετά την προπόνηση. Αυτό. Αλλά δεν είναι για όλους. Δεν είναι για όλες τις ηλικιακές ομάδες και δεν είναι Συμφωνώ. για όλους μας. Σίγουρα, ναι. Όταν κάποιος θέλει να πάρει ένα τέτοιο συμπλήρωμα, καλό θα είναι να κάνει αιματολογικές εξετάσεις, να τις δώσει στο γιατρό και στο διατροφολόγο του, να δούμε κάποιες συγκεκριμένες τιμές στο αίμα για να δούμε αν αυτός ο άνθρωπος μπορεί να την πάρει, επιτρέπεται να την πάρει. Δεν είναι όλα τα Άρα συμπληρώματα δεν για είναι όλους. κάτι που μπορεί να πάρει έτσι μόνο σου. Καλό θα είναι όχι. Και επίσης την πρωτεΐνη που παίρνουμε από συμπληρώματα, γιατί δεν αναφέραμε μόνο την κρεατίνη, αναφέραμε και την πρωτεΐνη. Δεν υπάρχει κάποιος λόγος να παίρνουμε συμπληρώματα πρωτεΐνης αν καταφέρνουμε να φτάσουμε το στόχο της πρωτεΐνης μέσα από τα φυσικά τρόφιμα. Τα συμπληρώματα είναι συμπληρώματα, το λέει και η λέξη τους. Έρχονται Εγώ να όμως συμπληρώσουν τις ανάγκες εγώ που μας. δεν τρώω καθόλου κρέας και πρωτεΐνη γενικά. Ναι. Γιατί εγώ γενικά από ό,τι έχεις καταλάβει τα παίρνω τα περισσότερα από τα συμπληρώματα. Γιατί μου αρέσουν πάρα πολύ τα ψωμιά, τα μακαρόνια. Δεν τρώω κρέας. Από πού θα πάρεις πρωτεΐνη, ξέρεις? Ποιες είναι οι πηγές τροφίμων που έχουν πρωτεΐνη? Το κρέας, προφανώς. Ναι. Το γιαούρτι. Το γιαούρτι, τα γιαούρτι. γαλακτοκομικά προϊόντα. Ναι. Το αυγό. Το αυγό, Το μπράβο. ψάρι. Το κοτόπουλο. Τα γαλακτοκομικά. Αυτά είναι πηγές πρωτεΐνης. Αν κάποιος παίρνει μέσα στην ημέρα από τα τρόφιμα την πρωτεΐνη που χρειάζεται, δεν υπάρχει Προφανώς. λόγος να καταφύγει σε συμπλήρωμα. Έτσι. Κανένας λόγος. Οπότε Ναι. ρίχνουμε αλάτι ενώ τα έχουμε κάνει. Τα βλέπεις, Νίκη. Ναι. Δεν πειράζει. Δεν είναι πάρα πολύ. Εννοώ ότι έχουμε βάλει επικάλυψη σε Ναι, όλα ναι. τα. Μαύρη σοκολάτα. Ναι. Να βάλουμε τον ανθό λατιού. Ναι. Γιατί. Αυτό γιατί μπαίνει τώρα. για Εξήγησέ γεύση. μας. Είναι ωραίο twist. Η Οπότε σοκολάτα. κάνει λίγο πάνω στη σοκολάτα Αλμυρό το με το αλμυρό. Ναι, το Οκ. κάνει πολύ έτσι. Ωραία. Ωραία, τα βάζω στην κατάψυξη. Ναι, τα έχεις κάνει πάρα πολύ ωραία. Πάρα πολύ καλές. Πριν πάμε στην επόμενη ερώτηση, να πούμε ποια θα είναι η επόμενη Ναι. συνταγή πρώτα. Μήλα, μέλι, κανέλα και cottage. 4 υλικά.
Δεν έχω φανταστεί. Τι θα κάνουμε. Δεν μπορείς να το φανταστείς, Λοιπόν, θέλουμε και το φιλαράκι μας όμως. Μια πολύ ωραία συσκευή. Την έχεις σπίτι σου σίγουρα. Ναι, την έχω. Air fryer. Εγώ Ναι. δεν έχω air fryer. Δεν έχεις. Εντάξει, είναι πολύ της μόδας. Υπάρχουν και πολύ γρήγορες συνδίκες που μπορεί να γίνουν. Πού αλλού μπορεί να γίνει αν κάποιος δεν έχει air fryer Στο όμως? φούρνο. Α, εντάξει, μια χαρά. Τι θα κάνουμε, θα χρησιμοποιήσουμε τη φυσική γλυκύτητα από τα μήλα, αλλά θα προσθέσουμε από πάνω τυρί cottage. Θα βάλουμε μέλι, κανέλα, θα τα ψήσουμε. Αρχικά θα ψήσουμε τα μήλα μόνα τους. Θα βγάλουν τα σάκχαρά τους, θα μελώσουν, θα μαλακώσουν. Α, μόνο τους πρώτα. Μόνο τους. Και μετά από πάνω θα προσθέσουμε το cottage, την πρωτεΐνη μας δηλαδή, μέλι και κανέλα. Οκ, τέλεια. Πώς Ωραία, μπορείς ωραία. να κρατάς ισορροπημένη τη διατροφή χωρίς να επηρεαστεί η κοινωνική σου ζωή. Τι ωραία. Αυτό, παιδιά, είναι μια πάρα πολύ ωραία ερώτηση. Όταν έχεις φίλες που τρώνε και όλη την Εγώ- ώρα το πρώτο τους πράγμα να σκεφτούν είναι θα παραγγείλουμε κάτι. Θέλω να φάω ένα ναι, γλυκό. ναι. Εχθές μου έκανε τέτοια πλήση εγκεφάλου. Ήθελε να φάει κρέπα. Μου περιέγραφε την κρέπα όλο το απόγευμα. Για να Και πάρεις θέλω εσύ. να φάω κρέπα για να φάει αυτή. Έφαγες και κρέπα, θέλω να Σοφία? φάει. Θα σου Ναι. πω, θα καταλήξω. Έφαγες. Θα καταλήξω. Θέλω να φάω κρέπα, θέλω να φάω κρέπα, θέλω να φάω κρέπα. Εν τέλει, στο μυαλό μου, από τη στιγμή που πήγαμε για μασάζ και μετά ήταν μία κρέπα. Τίποτα άλλο. Δηλαδή είχα φάει τέτοια πλήση εγκεφάλου που πήγα στο σπίτι μου και δεν πήρα μία κρέπα. Πόσες πήρες? Πήρα 2 και μία ελμύρι και μία γλυκιά. Εγώ έφαγα οι δυο όλες. σας. Δεν κατάλαβες, αυτή Όχι, δεν έφαγε. μόνη της. Εγώ δεν πήγα σπίτι έφαγα μου. χθες όμως. Δεν είπα. Φίλε, αλήθεια δεν μου έχουν ξανακάνει χειρότερη πλήση εγκεφάλου από προχθές. Σοβαρά σου μιλάω. Λοιπόν, για κάποιον που δεν θέλει να φάει κρέπα, εγώ επανέρχομαι και θέλει να φάει κάτι πιο healthy, το μιλαράκι από κάτω θα ψηθεί. Θα Ναι, βγάλει ωραία άστος, αυτό είναι γλυκύτητα. σαν κρέπα, Ναι. τέτοιο πράγμα. Σαν όνειρο. κρέπα θα είναι. Μπορείς να το βαφτίσεις κρέπα απλά. Λοιπόν, Εγώ δεν θα άντεχα. Ναι. Δεν θα άντεχα. τι πράγμα. Να είσαι με άνθρωπο που κάνει διατροφή. Ναι, να είμαι με Αυστηρή άνθρωπο διατροφή. που κάνει Σύντροφο αυστηρή- εννοείς. σύντροφο. Ναι. Άκου, ποτέ το στη μπορείς. ζωή μου. Ποτέ. Εμένα το φαγητό είναι παρέα. Δηλαδή Είναι θέλω απόλαυση. Ναι, απόλαυση και κοινωνική παρέα. ζωή. Δηλαδή θέλω να σου πω ότι. Να παραγγείλουμε, λες, καμιά πίτσα. Έτσι, Θες να πει, θέλει και να θέλω πεις ναι. Ναι. Αν πει Εσύ όχι, αγάπη όμως- μου γλυκιά, σήμερα θα φτιάξουμε μια ωραία σαλάτα, να βάλουμε λίγο κοτόπουλο. Θα στεναχωρηθώ πάρα πολύ. Κοίτα, Δεν θα το αντέξει να μπορείς σου πω τι θα όμως. γίνει. Άκου. Θα αντέξει 1, 2, 3, 4 Τέσσερις μέρες. Μέρες, ούτε καν μέρες. εβδομάδες. Και μετά Όχι. θα τον αποφεύγει. Δεν θα κάθεται βγει δίπλα. στη Σοφία. Δηλαδή Δεν θα τρώω θα ποτέ μαζί πηγαίνει του. σε σπίτι που τρώνε. Που ξέρει ότι θα παραγγείλουν. ρε Αυτό, παιδάκι αυτό, μου, αυτό. ότι θα πάει και θα τη στηρίξει. Δηλαδή αυτό που μετά κάνει. θα τελειώσει αυτός ο άνθρωπος. Δεν θα κάνουμε αυτό μαζί. Δηλαδή το φαγητό έχει τελειώσει για Δηλαδή μας δεν τους θα δύο. ήσουν ποτέ Θα με έναν κάνουμε άνθρωπο τα που πάντα κάνει μαζί. αθλητισμό, που πρέπει να προσέξει τη Ναι, δέοντα που είσαι στη δουλειά του. Ρε είναι. παιδάκι μου, άκου. Αυτοί που κάνουν αθλητισμό να μου πει είναι αυτοί κι αν είναι οι πιο αυστηροί. Όχι, δεν θα άντεχα. Έλα, μην νομίζεις έπρεπε πάντα τι να ότι οι σου πω τώρα. αθλητές είναι οι πιο αυστηροί στη διατροφή τους. Δηλαδή, επειδή ασχολούμαι καθημερινά μαζί τους, δεν κάνουν πάντα τις καλύτερες επιλογές. Εντάξει, Απλά εγώ έχουν- όμως που είμαι με αθλητή, ήμουνα, ναι, ήταν αθλητής. Ήταν αθλητής, Ναι, που ακόμα και τώρα κάνει διατροφή όμως. Στο σπίτι, παιδιά, παλιά δεν είχαμε ζάχαρη. Όταν μέναμε στην Ολλανδία, 5 χρόνια δεν είχα κουμπίσει ζάχαρη. Είχα άλλο σώμα όμως, δεν καταλαβαίνεις. Δεν υπήρχε ζάχαρη, δεν υπήρχαν αλεύρια, δεν υπήρχε τίποτα. Τρώγαμε κοτόπουλο, στεγνό. Όχι. 4 χρόνια, μετά έμεινα έγκυος τον 5ο χρόνο που εν τέλει έφαγα και δεν έφαγα τέλος πάντων. Παιδιά, τρώγαμε μόνο αυτά. Τίποτα. Δεν υπήρχε ζάχαρη, δεν υπήρχε τίποτα. Που σημαίνει ότι ήταν πάρα πολύ αυστηρή η διατροφή μας, αλλά επειδή ήμασταν παρέα, δηλαδή ήξερα ότι ο Θάνος θα φάει σήμερα αυτό γιατί έχει προπόνηση, θα φτιάξω κι εγώ για μένα. Δηλαδή, επηρεάζεσαι πάρα πολύ από τον άλλον, ρε παιδιά, που είσαι μέσα στο σπίτι. Σίγουρα. Φίλους, σχέση, δουλειά. Γιατί και στη δουλειά, άμα τρώει ο άλλος π.χ. και κάνετε παρέα, πάλι θα χρειαστεί να φας και εσύ κάτι προφανώς. Μπορούμε για παράδειγμα, όταν ο άλλος θα πάρει ένα τυλιχτό σουβλάκι, εγώ σαν Σοφία τι κάνω πολύ. Δεν βάζει πατάτες. Δεν βάζω πατάτες και μου λέει Είναι άλλη. σωστό, και εγώ το κάνω αυτό. Και μου λέει άλλη, βάζω κοτόπουλο, πίτα, ολικής Γιαουρτάκι. τέτοιο, γιαούρτι και λάχανο. Λάχανο καρότο είναι ωραίο στο τυλιχτό το σουβλάκι. βρεις. Πολύ ωραίο, αν το βρεις, πολύ ωραίο. Ντομάτα. Αυτό. Και βγάζω Ξέρω πατάτες. τώρα Και πριν μου λέει εδώ η κυρία που μπορεί να παραγγείλουμε μαζί, χωρίς πατάτες δεν τρώγεται. δεν τρώγεται. αξίζει. Φάτο εσύ. Δεν τρώγεται. Φάτο εσύ. Δηλαδή αυτούς τους φίλους διώξε τους. Αλλάζεις φίλους, θα πω εγώ, αλλάζεις φίλους. Περιμένετε, τι κάνει η Σοφία. Δεν βάζει πατάτες στο δικό της και παίρνει από το δικό μου. Παίρνω μία, όχι 10 που θα φάω. Δεν Μία υπάρχει μωρή. καμία πατάτες, καμία. Λέει ψέματα. Θα τσιμπήσει σίγουρα 2-3 κάθε φορά. Κάθε φορά θα τσιμπήσει 2-3. Ναι, αλλά μόνο που το μυαλό σκέφτεται ότι έχεις παραγγείλει χωρίς πατάτες. Ξέρεις ότι έφαγες 2. Αυτή τις έφαγε όλες. Εγώ. Λοιπόν, βάλαμε τα μιλαράκια στο Εγώ δεν fryer, αφήνω να βλέπετε, χάσω παρακολουθούμε. Ναι, ναι. Είμαστε έτοιμες, ωραία.
Αυτό επειδή θέλει 20 λεπτά, Ναι. να πάμε εμείς στην μπάρα, γιατί μέχρι να γίνει αυτό τι θα κάνουμε. ναι. Έχουμε αφήσει τα μήλα να ψήνονται, οπότε πάμε στο επόμενο και θα το τελειοποιήσουμε μετά τα μήλα. Πάμε να ξεκινήσουμε τη συνταγή μας, αγάπες μου. Μπάρες, έτσι. Ναι. Θα βάλεις γύρω στα 2 φλιτζάνια, γαριφαλιά μου. Ξέρω εγώ Τώρα, με το μάτι. Με το μάτι. Είσαι πάρα πολύ δυνατή. Ρίχνω αλλά το την θέμα δεν είναι πάντα να πρωτεΐνη βάλουμε και μέσα. περισσότερες. Να Όσο πούμε ότι μένει. όσο μιλάμε εμείς, έχει βάλει Ένα μαγειρικό πρωτεΐνη, σόου έχει με γεύση σοκολάτα, έχει βάλει, βάζει μέλι τώρα. Βάζω και βανίλια, Ναι, με το μάτι. φτάνει. Τι μάτι έχεις, Ένα δίκλωμα. κουταλάκι του γλυκού θέλουμε. Θέλει να βάλουμε λίγο μέλι ακόμα γιατί τελείωσε. Δεν θες εδώ μέλι που βάζει άλλη. Με το Με το μάτι. κιλό. Αυτό Μαρία βόμβα θερμιδόν. Όχι, από ό,τι βλέπω. δεν είναι βόμβα. Πάμε λοιπόν και θέλω να μου το απλώσω στη φόρμα. Πάμε. Ρίξε σιγά σιγά. Φτάνει, μην ρίχνεις άλλο για να το απλώσουμε. Δεν θέλουμε πάρα πολύ χοντρή στρώση, ώστε να παγώσει γρήγορα σχετικά, ναι. Tips για αντιμετώπιση συναισθηματικής πείνας. Πάρα πολύ ωραία. Σημαντικό. Καλά, για αρχή Πολύ ψυχοθεραπεία. σημαντικό αυτό. Θέλει μια καταγραφή, ένα ημερολόγιο βοηθάει σε αυτές τις περιπτώσεις. Ένα ημερολόγιο, γνωρίζεις γιατί πράγμα μιλάμε. Ένα ημερολόγιο καταγραφής τροφίμων αλλά και συναισθημάτων. Λίγο να παρακολουθούμε λίγο τις ώρες που πιεζόμαστε, πιάνει, ναι. που μας πιάνει αυτό και μπορεί να οδηγούμαστε ίσως σε υπερφαγικά επεισόδια. Τι το κάνει trigger, τι το κινητοποιεί, τι το ξυπνάει, να το πούμε Γιατί έτσι στον αλλιώς. καθένα είναι διαφορετικό έτσι. Τελείως. Εγώ όταν περνάω καλά, π.χ. δεν έχω όρεξη να φάω. Μου αρκεί που περνάω καλά. Εγώ Κάποιοι και άλλοι όταν τους ανοίγει περνάω καλά όρεξη. και όταν είμαι στεναχωρημένη. Εσύ ξέρουμε, ναι. Ανεξάρτητα. Όταν Ναι. είμαι στεναχωρημένη, Ναι. θα φάω πιο πολύ. Άλλοι λένε ότι Τους όταν είναι κόβεται η στεναχωρημένοι όρεξη. δεν τρώνε. Έχουν ένα κόμπο και δεν μπορούν να ναι. φάνε. Και όταν περνάνε καλά, του έρχεται πιο πολύ Είναι όρεξη και να ανάλογα τη φάνε. στεναχώρια. Είναι ανάλογα τη στεναχώρια. Θα πω. Είναι και η εποχή, παιδιά, που παίζει ρόλο. Δεν είναι μόνο συναισθηματικό το ωραίο. κομμάτι. Δηλαδή, Εγκρίνεις. το καλοκαίρι κάποιοι τρώνε Σκόψουμε. πολύ περισσότερο από το χειμώνα και αντίστροφα. Αυτό να το πούμε ότι σίγουρα ψυχοθεραπεία γενικά σε τέτοια Γενικά, θέματα. όταν υπάρχει διατροφική σε όλα. διαταραχή, πάντα θέλουμε και την οδηγία ενός ψυχολόγου. Αλλά στις περιπτώσεις αυτές και οι διατροφολόγοι μπορούν πολύ να βοηθήσουν να δίνουν εργαλεία διαχείρισης στους διαιτώμενους. Ένα ημερολόγιο καταγραφής βοηθάει ώστε να έχουμε λίγο μια καλύτερη επίγνωση πότε ξυπνάει αυτό και πότε οδηγούμαστε σε υπερφαγικά επεισόδια. Έφαγα στις 9 αυτό, ένιωθα αυτό το συναίσθημα. Ναι, αυτό πώς θα το- Ένιωθα θλίψη, ένιωθα. Αυτό πώς θα το αποφύγεις όμως. Όταν τα δουλεύεις και τα γνωρίζεις και τα καταγράφεις, μετά βλέπεις πότε χρονικά είναι το πρόβλημα, τι το ξυπνάει και μετά μπορείς να δίνεις και πιο στοχευμένες συμβουλές και εγώ σαν διατροφολόγος, αλλά και ο ψυχολόγος μπορεί να το δουλέψει καλύτερα. Τα ημερολόγια καταγραφής εννοείται. συναισθημάτων και τροφίμων είναι Οπότε εργαλεία. σε αυτή την περίπτωση θεωρώ ότι συνδυαστικά διατροφολόγος και ψυχολόγος μπορούν να δώσουν τη λύση αυτή. Γιατί Ξεκάθαρα, είναι συνδυασμό των δύο ειδικοτήτων σε αυτές τις περιπτώσεις. Λοιπόν, βάζουμε τη φραουλίτσα. Ναι, θα βάλουμε και λίγα μύρτιλα στη συνέχεια. Ποια είναι η καλύτερη συχνότητα γυμναστική σε συνδυασμό με τη διατροφή? Αν κάποιος έχει διαθέτει μία ώρα για προπόνηση, 3 φορές την εβδομάδα είναι ένας ικανοποιητικός μέσος όρος. Δηλαδή, 3 φορές την εβδομάδα από 60 λεπτά προπόνηση, είτε αερόβια είτε αναερόβια, είμαστε εντάξει. Αν κάποιος όμως διαθέτει 20-30 λεπτά, τότε πρέπει να εστιάσουμε σε 5-6 φορές την εβδομάδα. Άρα έχει να κάνει και με τον χρόνο της προπόνησης αυτής καθ' αυτής, έτσι. Ωραία, εδώ είμαστε Ζωγραφίσαμε, έτοιμοι. θα βάλουμε λίγο γκρανόλα. Ωραία. Έτσι λίγο να είναι πιο crunchy. ρίχνω. Ναι, Να μην σου πούμε φύγει ότι πολύ. εμείς το είχαμε κάνει ήδη πριν, ξεχάσαμε να βάλουμε γκρανόλα, Ωραία, εσείς να να την βάλουμε βάλετε. μετά. Ναι, ναι. Φαίνεται, το βλέπετε. Επίσης, Εξαιρετικό. Α, πάρα πολύ ωραίο. Επίσης, επειδή δεν έχουμε σοκολάτα, γιατί το βάλαμε στην προηγούμενη μπάρα που έχουμε φτιάξει, μας έχει τελειώσει. Αν θέλετε, ρίχνετε Πάνω, πάνω, σοκολατίτσα. ναι, λίγη σοκολάτα. Μαύρη, Τι άλλο σωστά? μπορούμε να μαύρη. ρίξουμε, μπορούμε να ρίξουμε φυστικό βούτυρο, τόσο από τη σοκολάτα. Όχι, θα μου ανεβάσει θερμίδες κι άλλο και δεν θέλω. Εμείς πριν, γιατί το έχουμε προετοιμάσει από πριν, δεν γιατί ωραίο βγαίνει. Ωραίο αλλά φαίνεται. ξέρετε ποιο είναι το ωραίο. Να το σπάσουμε. Να το τώρα. φάμε. Ναι, θα δοκιμάσουμε. Πώς το Σοφία. σπάμε? Πώς το σπάμε? Ακανόνιστα. Αυτές οι μπάρες πάνε ακανόνιστα. Γενικά θέλει ακόμα λίγο να πούμε εμείς ότι το βγάζουμε λίγο πιο νωρί, αλλά θα είναι Εντάξει. ακόμα πιο τραγανό. Ναι, όσο καλύτερα παγώσει, τόσο Αυτό, πιο τόσο ωραία πιο θα- νόστιμο. θα- Να ναι. πούμε λίγο πότε μπορούμε να το φάμε αυτός Λοιπόν, και αυτό πόσο θα σου ποσότητα πω. από αυτό. Νόστιμο, Πρώτα χωρίς εμένα. Όχι, συγγνώμη. Λοιπόν, αυτό θέλει να παγώσει λίγο καλύτερα, αλλά τώρα εμείς βιαζόμασταν. Σιγά, κορίτσι Η άλλη μου. πήρε το Θα το φας. Το Θα σου μισό αφήσουμε. υλικό πήρε. Λοιπόν, το σπάμε ακανόνιστα. Ναι. Πάρε το κορίτσι μου. Αυτή είναι η σωστή μερίδα. Όχι αυτή που πήρε αυτή. Όχι αυτή. Αυτή είναι η σωστή Κομμάτι μερίδα. πίτσα ήταν. Είστε σε λάθος μερίδες. Εδώ έχουμε αρκετή πρωτεΐνη στο συγκεκριμένο, γιατί έχει τη βάση στο γιαούρτι. Βάλουμε και λίγο πρωτεΐνη για να το ενισχύσουμε εμείς σε σκόνη. Έτσι. Άρα αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο να το φάμε και μετά την προπόνηση. Αν κάποιος έχει τελειώσει την προπόνησή του, θέλει να φάει πρωτεΐνη, αλλά έχει έτσι μια ανάγκη για γλυκό πιο πολύ, θα πάει σε αυτή την επιλογή. Μισό λεπτάκι όμως. Δεν είναι φανταστικό. Εγώ γυρνάω από προπόνηση
Τι ώρα? 12.30. Θα φάω αυτό και μετά από πόση ώρα θα φάω το μεσημεριανό μου. Τι απόσταση πρέπει να έχει Τα γεύματα αυτό. γενικά πρέπει να έχουν 2,5 με 3 ώρες απόσταση το ένα με το άλλο. Άρα, αν τελειώσει την Οπότε προπόνηση θα φας 12, αυτό. θα μου φας αυτό, θα μου φας όμως μια ικανοποιητική ποσότητα, λίγο παραπάνω ίσως από αυτό για να σε κρατήσει. Και μετά από 2-2,5 ώρες θα πας να μου φας το μεσημεριανό σου. Okay. Αν βάλω σοκολάτα γάλακτος, πόσο ανεβαίνουν οι θερμίδες? Δεν είναι διαφορά του θερμίδες. Μα ίσα που έχει λίγο. Μα δεν προτιμούμε τη σοκολάτικες γιατί έχει λιγότερες θερμίδες. Την προτιμούμε γιατί έχει λιγότερα λιπαρά. Γιατί έχει αντιοξυδοτικά στοιχεία. Okay. Ναι. Πρέπει να το κάνετε αυτό γιατί είναι πάρα πολύ νόστιμο. Αυτά είναι τέλεια παγωμένα τα φρούτα. Και όσο καλοκαιριάζει, αυτό το snack είναι must. Πάρα πολύ ωραία επιλογή. Ναι. Μπράβο. Είναι υγιεινά τα smoothies μετά την προπόνηση? Μπράβο, τα smoothies είναι μια πάρα πολύ καλή ερώτηση, θεωρώ. Γιατί Εγώ να δεν μην πίνω είναι? ποτέ. Δεν σ' αρέσουν τα smoothie? Εγώ Σοφία? κάποτε πίνα πάρα πολύ. Δεν μ' αρέσουν. Λοιπόν, είναι πολύ καλό γεύμα αναπλήρωση μετά την προπόνηση. Άμα πάρουμε ένα φυτικό γάλα ή και ένα ζωικό, ανάλογα το τι έχει κάποιο στο ψυγείο του. Βάλουμε μέσα λίγη μπανάνα, βάλουμε blueberries, μπορεί να βάλουμε κακάο, μπορεί να βάλουμε λίγο ξηρό καρπό, μπορεί να βάλουμε άλμα ξηρού καρπού. Είναι ένα πάρα πολύ ωραίο γρήγορο ρόφημα αποκατάσταση αμέσως μετά την προπόνηση. Ώστε να μας δώσει το χρονικό περιθώριο να περάσουν 2-3 ώρες ώστε να πάμε μετά στο πιο μεγάλο γεύμα, στο επόμενο γεύμα που θα ακολουθήσει. Τώρα έχουμε τα τρουφάκια. Ναι. Που τα φτιάξε με πολύ αγάπη το κορίτσι μου, το τι ωραία που τα ζωγράφισες. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Αλήθεια λες? Σ' αρέσει? Πιστεύεις? Ναι. Άκου, το αλάτι όμως του δίνει πάρα πολύ. Εννοείται. Ναι, καλά να το κοινώσεις. Αυτό. Έλα, Α, ναι, φάε, ρε, αγάπη μου, μαλάκα. αλήθεια. Έλα, φάω το άλλο. Κρατάω τη θερμίδα. Ωραίο, Νίκο, Αυτό Φάνηκε τι, ωραίο. πες Είναι ότι είναι ωραίο. Πες ότι είναι ωραίο. Παιδιά, πάρα πολύ ωραίο. Πάρα πολύ ωραίο. Είναι Και φανταστικό. γρήγορο. Και γιατί να πάρει έτοιμε μπάρε στο εμπόριο Δημητριακών όταν μπορεί να κάτσει και να φτιάξει τα δικά σου τρουφάκια? Μια εβδομάδα στο ψυγείο, αν τα βάλει σε ένα δοχιάκι, δεν θα φύγουν τίποτα. Πολύ καλό. Νομίζω ότι θα είναι ξενέρωτο τελείω. Πώς φεύγει η κυταρίτιδα και το πρίξιμο από την κοιλιά? Ανοίγει δύσκολο, πονεμένο θέμα. Διατροφή. Δεν Το είναι μόνο πρίξιμο διατροφή. πώς φεύγει, ρε φίλε, Κάτσε, γιατί γιατί και τώρα εγώ έχει έχω- δύο διαφορετικά πράγματα. Εγώ ξέρω το 90% είναι διατροφή. Λοιπόν, η κυταρίτιδα δεν είναι μόνο. Είπα τη διατροφή. γνώση μου. Ναι. Η κυταρίτιδα είναι και πάρα πολύ γονίδιο. Γονίδιο, Είναι πάρα πάρα πολύ. Όχι, για την κοιλιά λέω. Κάτσε, να τα πάρουμε δύο θέματα. Γιατί είπε και για κυταρίτιδα. Ναι, εγώ λέω για είπε την και κοιλιά. πρίξιμο Εντάξει, στην εγώ ξέρω κοιλιά. την κοιλιά και το έχω δει και σε μένα. Καλά, προφανώ δεν έχω σταματήσει τη γυμναστική για να σου πω ότι μόνο διατροφή και τίποτα άλλο. Ναι. Εγώ Μιλάει και για διατροφή. το πρίξιμο. Εγώ μπορεί να μην φάω όλη μέρα τίποτα. Και η κοιλιά μου Αυτό είναι είναι κλεισμένη. ορμονικό, είναι εντερικό, είναι πολλά πράγματα. Μπορεί να έχει πρόβλημα με το έντερο και να πρίζει. Ναι. Δηλαδή είναι νομίζω το πιο σύνηθε ή μπορεί να έχει πολυκυστικές. Επίση, εμεί Ναι. τα κορίτσια, με το θέμα τη τουαλέτα τώρα, επηρεάζεται Αυτό. πάρα πολύ και από το κύκλο μα. Επομένω, το πόσο έτσι, αέρα έχουμε εδώ και πόσο φουσκωμένε νιώθουμε έχει να κάνει και με τον κύκλο μα και με το βάλω κομμάτι λίγο τη τουαλέτα. Η κυταρίτιδα είναι και κληρονομικό, είναι γενετικό παράγοντα από πίσω, έχει να κάνει και με την ποιότητα του δέρματο, έχει να κάνει και με τη διατροφή. Σε αυτέ τι περιπτώσει δεν θέλουμε καθόλου αλκοόλ, δεν θέλουμε αναψυκτικά. Και τα ρίτιδα έχουν όλα τα σώματα. Δεν είναι κάτι που μπορεί να αποφύγει. Παιδιά. Και δεν έγινε και κάτι. Ναι. Δεν υπάρχει το τέλειο να είναι. Είναι λογικό να υπάρχει κυταρίτιδα. Αυτό που είπε η Μαρία ότι είναι και γονίδιο και ταυτόχρονα η σίγουρα παίζει. κυταρίτιδα είναι διατροφή, είναι γονίδιο, έτσι. Είναι όμως και γονίδιο. Έχουμε πολλά κορίτσια που είναι αδύνατα και έχουν κυταρίτιδα. Δεν πειράζει. Καλά, εννοείται, ρε Είναι παιδιά. μέρος Μα της όλες οι ομορφιάς μας γυναίκες και της έχουν ατέλειάς μας. κυταρίτιδα. Πρέπει να το αποδεχτείτε, έτσι. Δηλαδή δεν εξαφανίζεται, αλλά ζούμε με αυτή. Ναι, κάνουμε τις καλύτερες επιλογές που μπορούμε να κάνουμε. Το βοηθάμε εμείς από την πλευρά μας όσο γίνεται. Ναι, και από εκεί και ναι. πέρα είμαστε κούκλες και με λίγη κυταρίτιδα. Τι πρέπει να τρώω πριν και κατά τη διάρκεια της περίοδου μου και τι θα πρέπει να αποφεύγω? Θα πρέπει να αποφεύγουμε τα πράγματα τα οποία επιδεινώνουν έτσι τα συμπτώματα τη περίοδου. Πράγματα τα οποία μπορούν να μα προκαλέσουν επιπλέον κατακράτηση. Δηλαδή, δεν πίνουμε αλκοόλ εκείνε τι ημέρε, δεν προσθέτουμε παραπάνω αλάτι από το κανονικό στα φαγητά μα. Άρα, το αλκοόλ και το αλάτι εκείνε τι ημέρε θα πρέπει να περιορίζονται. Κάνουμε υγιεινές επιλογές, θρεπτικές πάντα. Και κορίτσια, υπομονή, γιατί θα περάσουν οι μέρες και θα είμαστε πάλι έτσι λίγο πιο ήρεμες και πιο ξεφούσκωτες. Δεν έγινε κάτι για λίγες μέρες του κύκλου. Και ο καφές λένε ότι κάνει πιο δύσκολη την περίοδο. Ναι, υπάρχει κάποια βιβλιογραφία που δείχνει την ένταση του πόνου κατά τις ημέρες του κύκλου με την πρόσληψη καφεΐνης, αλλά, δεν το ήξερα. ναι, αλλά δεν υπάρχει τέτοια βιβλιογραφία Δεν το και να ήξερα. δίνουμε τέτοιο αποκλεισμό. Επομένως, πείτε το καφεδάκι σας εκείνες τις ημέρες, μην πίνετε πάρα πολύ αλκοόλ, μην καταναλώνετε πάρα πολύ αλάτι για να περάσουν έτσι πιο γρήγορα τα συμπτώματα. Γιατί είναι τόσο δύσκολο να χάσεις κιλά όταν έχεις χασιμότο? Το χασιμότο τώρα έχει να κάνει με τον θηροειδή αδένα. Δεν σημαίνει ότι όλοι οι άνθρωποι που πάσχουν από έτσι νοσήματα του θηροειδούς έχουν πάντα θέματα με τη διαχείριση του βάρους, αλλά αν η λειτουργία του θηροειδούς έτσι επηρεαστεί αρκετά,
Ναι, τότε μπορεί να υπάρχει δυσκολία στη διαχείριση του βάρους. Θέλει να απευθυνθείτε στον ενδοκρινολόγο σας, να κάνετε μια ρύθμιση του θηροειδούς αν χρειάζεται και με φαρμακευτική αγωγή και από εκεί και πέρα. Συχνά εξετάσεις, Ναι, σίγουρα. θέλει επανέλεγχο, ειδικά αν είστε σε περίοδο που το βάρος σας αναπροσαρμόζεται, δηλαδή αν ένας άνθρωπος χάνει ή πάρει κιλά απότομα, θα πρέπει να επισκεφτεί ίσως και πιο σύντομα τον ενδοκρινολόγο του για να δει λίγο τις τιμές στο αίμα και να αλλάξει ίσως και τη φαρμακευτική αγωγή που παίρνει. Όμως, αν ο θηροειδής είναι ρυθμισμένος, δεν αποτελεί δικαιολογία για μια αποτελεσματική διαχείριση του βάρους. Και νομίζω ότι είναι και ένα σημάδι αυτό για το αν έχει ξερυθμιστεί ο θηροειδής σου το βάρος. Ναι, Εγώ το είδα όταν ξερυθμίστηκε μετά από 9 χρόνια που ήταν πολλά τα χρόνια. Πήρες λίγο βάρος και χωρίς να καταλάβεις. Όταν πήρα βάρος ενώ έκανα την ίδια διατροφή, κατάλαβα και καλά και το αισθανόμουν κιόλας. Αλλά νομίζω ότι το βάρος είναι ένας σημαντικός παράγοντας για να ελέγξεις. Δηλαδή, μπορεί να μην έχει περάσει το εξάμηνο, π.χ. στον επανέλεγχο που χρειάζεται κάθε εξάμηνο. Εγώ έκανα στο τρίμηνο και είχε ξερυθμιστεί στο τρίμηνο και το κατάλαβα από το βάρος. Και την ατονία προφανώς που έγινε. Τον ύπνο, γιατί και στον ύπνο είχε επηρεάσει. Ναι, με είχε επηρεάσει πάρα πολύ. Άρα να φουγκράζεις αλλά το σώμα. και το βάρος ήταν ένα τέτοιο. Που δεν ήταν πολύ. Όμως επειδή δεν παίρνω, δηλαδή είχα πάρει 1,5 κιλό. Αλλά στο 1,5 κιλό, επειδή το ξέρω το σώμα μου, καταλάβαινα ότι δεν πάει καλά. Κάτι δεν πάει καλά. Δηλαδή δεν γίνεται να τρώω καλύτερα και από ό,τι έτρωγα τις προηγούμενες μέρες ή μήνες. Και να βλέπω 1,5 κιλό πάνω στη ζυγαριά μου. Δηλαδή το ένιωθα ότι το σώμα μου ήταν αυτό. Και θεωρώ ότι στο χασιμό του ειδικά έχει πολύ. Το θέμα είναι να ακούτε το σώμα σας, να το φουγκράζεστε, να προλαβαίνετε τις αλλαγές, έτσι, ειδικά οι άνθρωποι που έχουν ένα ιστορικό με θηροειδή, να ακούτε λίγο το σώμα σας, να προλαβαίνετε λίγο τις τιμές και με τη συμβουλή του ενδοκρινολόγου να τα ρυθμίζετε. Οι εξετάσεις πολύ σημαντικό. Το λιγοστό λίπος παίζει ρόλο στην περίοδο? Ναι, όταν πάει πολύ χαμηλά στις γυναίκες παίζει. Υπάρχουν επαγγελματίες αθλήτριες που έρχονται και τις μετράμε και μπορεί να έχουν και 12 και 13 και 14% λίπος. Πολύ χαμηλό. Πολύ δηλαδή. χαμηλό για την υγεία. Οι συστάσεις λένε αυτή τη στιγμή από 18 έως 28% στο γενικό πληθυσμό. Δηλαδή αυτά είναι τα εύρη τα οποία στοχεύουμε. Παρ' όλα αυτά υπάρχουν επαγγελματίες αθλήτριες που έχουν και χαμηλότερα ποσοστά λίπους. Για μια κοπέλα η οποία δεν είναι αθλήτρια και δεν χρειάζεται να την πιέσουμε να έχει ένα ποσοστό λίπους χαμηλότερο. Όπως εμένα, όταν ήρθα με 17 τότε, δηλαδή δεν θα το ξεχάσω ποτέ, μου λέει η Μαρία, δεν θυμάμαι, μπορεί να ήταν και 16. Δεν θυμάμαι. Ήταν πολύ χαμηλό. Να το δούμε, ναι. Μου λέει ότι από εδώ και πέρα θα έχει πρόβλημα με την περίοδό σου. Ναι. Και της λέω δεν έχω κανένα πρόβλημα με την περίοδο. Και μου λέει από εδώ και πέρα μου λέει μπορεί να έχει πρόβλημα με την περίοδό σου. Μου λέει πρόσεχε. Γιατί είχα φτάσει σε σημείο που εγώ ήθελα να κατέβω κι άλλο κι άλλο κι άλλο. Και μου λέει από εδώ και πέρα μπορεί να έχει πρόβλημα. Και με ταρακούνησε λίγο αυτό. Γιατί λέω τώρα θα μου ξερυθμιστεί και η κατάλληλη περίοδο μου, οι ορμόνες μου. Άμα χαλάσει λέω εντάξει, δεν το θέλω αυτό. Γιατί μετά σκέφτομαι ότι θα πρίζομαι πιο εύκολα. Κατάλαβε. Δηλαδή σκεφτόμουν όντω και εγώ εκείνη τη στιγμή σκεπτόμενη το εμφανισιακό που αυτό με ένοιαζε μόνο εκείνη τη στιγμή. Λέω, θα έχω και τα πληξίματα αν δεν έχω περίοδο και αυτά. Οπότε μου λέει, πρόσεχε, εδώ είναι το όριο που μπορεί να μην έχει περίοδο. Εδώ, όχι παρακάτω. Δηλαδή με ταρακούνησε, το θυμάμαι αυτό που μου είχε πει. Κυνηγάνε όλο και το καλύτερο, όλο και το καλύτερο και δεν καταλαβαίνω τα νερά κορίτσια καμιά φορά ότι υπάρχει ένα όριο. Μια γυναίκα, εγώ που δεν ασχολούμαι με τον αθλητισμό, αν σου έρθω με 17% λίπος, 16-17, δεν είναι υγιές. Ναι. Όχι, θα γυρίσω και θα σου πω: εδώ θα συντηρηθούμε, δεν έχει λίπος να χάσει, λυπάμαι πολύ. Αν θέλει να διαχειριστεί το βάρος σου προς τα κάτω, δεν υπάρχει τρόπος να το διαχειριστεί, γιατί θα πρέπει τι να κάψουμε κι άλλο λίπος, αφού είσαι ήδη στο πάτωμα. Ναι. Δεν θα σε πάω παρακάτω. Δεν είναι και σωστό να φανταστώ. Δεν είναι σωστό. Θα πρέπει πρώτα να βάζουμε την υγεία μας και μετά το αισθητικό κομμάτι. Αν είσαι τώρα στα 16-17%, νιώθεις ότι δεν είσαι ακόμη ικανοποιημένη από το σώμα σου, πρέπει να το ψάξεις αλλιώς. Ναι, κατάλαβα. Ο μέσος όρος σχετικά καλά παίζει ρόλο με το βάρος και το ύψος, σωστά, αλλά στις γυναίκες. Ναι, ποιος είναι ένα μέσος όρος? Το ποσοστό δεν έχει να κάνει με βάρος. Εγώ 22 π.χ. με έχουν 23-22. Η μέση κατανομή είναι 23%. Όταν τα όρια είναι 18 με 28, μια μέση τιμή είναι το 23%. Πολλές φορές όμως έρχονται νεαρά κορίτσια και μπορεί να έχουν και πάνω από 28, να έχουν και πάνω από 30 και πάνω από 35. Σε αυτές τις περιπτώσεις, ναι. Συστήνουμε διαχείριση του βάρους και κυρίως διαχείριση του σωματικού λίπους. Και κορίτσια, μην κοιτάτε μόνο τη ζυγαριά. Πολλά κορίτσια έχουν έτσι μια μονή με τη ζυγαριά. Με παίρνουν τηλέφωνο αγχωμένες που λένε Μαρία, δεν χάνω, γιατί δεν πέφτει η ζυγαριά μου. Παιδιά, ειδικά στα κορίτσια που προπονείστε, η ζυγαριά δεν πέφτει πάντα, δεν πέφτει εύκολα. Σωστά, ναι. Άρα μην κοιτάτε τόσο πολύ τη ζυγαριά, το βάρος αυτό καθ' αυτό, όσο να κάνετε τις αναλύσεις στον διατροφολόγο σας, να βλέπετε τη σύσταση. Γιατί τα κορίτσια που ασκούνται ανεβαίνουν εμείς, ανεβαίνουν τα υγρά στο σώμα και η ζυγαριά δεν είναι. Ναι, ακριβώς. Αλλά είναι καλό βάρος αυτό, θέλουμε. Ναι. Έχει κολλήσει ο μεταβολισμός μου, έχουν περάσει 5 μήνες από όταν γέννησα και δεν ενεργοποιείται. Τίποτα δεν έχουν μήπως περάσει, αλλάζει το κορίτσι αυτό, μήπως συμβαίνουν άλλα πραγματάκια. Η κύηση από μόνη της αλλάζει τις ορμόνες, αλλά τώρα 5 μήνες μετά, αν πολύ προσέχει, λίγο δεν είναι. Είναι σύντομα σχετικά και Βιάζεται. δεν ξέρουμε τώρα αν το κορίτσι αυτό που ρωτάει θυλάζει ή όχι. Παίζουν πάρα πολύ. Παιδιά, παίζουν πάρα πολύ. Θέλει χρόνο. Σημαντικό ρόλο ο ύπνος.
Μπορεί να μην κοιμάσαι με ένα νεογέννητο. Ναι. Που μπορεί να έχει κολλήσει ο μεταβολισμός σου γιατί δεν έχεις μια Έχουν αλλάξει όλη σου ζωή, τα ωράρια, ο ύπνος σου. Είναι πολύ λίγο 5 μήνες, εγώ θεωρώ. Ναι, και ρε. πας όπως σε πάει. Δηλαδή, θεωρώ ότι αν προσέχεις λίγο σε αυτή την περίοδο, όχι να κάνεις ακραία πράγματα, γιατί νομίζω ότι το αντίθετο είσαι φέρνουν. εξαντλημένη. Δηλαδή Ναι. δεν κοιμάσαι. Δεν προλαβαίνεις να φας. Αν κάτσεις τώρα εσύ να κάνεις και διατροφή για να ξυπνήσεις τον μεταβολισμό σου, θα πέσεις κάτω. Εντάξει, διατροφή μπορείς να κάνεις. Διατροφή εννοώ, Διατροφή, παιδί μου, ειδικά άμα εντάξει. θυλάζεις, πρέπει να κάνεις Ναι. για να έχεις και την απαραίτητη ενέργεια για σένα και το μωράκι σου. Σωστά, Έτσι. ναι. Τρέχεις Απλά ένα άλλο όχι, άνθρωπο. όχι ακραία πράγματα και ότι Ναι. αν έχει κολλήσει ο μεταβολισμός σίγουρα θα ξεκολλήσει 100%. Δηλαδή μετά από κάποια στιγμή και μετά από όταν γεννάς, θέλει το σώμα. Πανέρχονται όλα. Θέλει το σώμα χρόνο για να επανέλθει και νομίζω ότι πρέπει να του δίνεις και χρόνο. 100%. Ναι, δηλαδή ναι. θέλει χρόνο το σώμα σου για να είναι και μετά καλά. Πιστεύω ότι είναι λίγο οι 5 μήνες. Αλλά Πάρα θεωρώ πολύ ότι λίγο. αν σύντομα. όμως έρθω και σου πω εγώ ότι είμαι όντως, γιατί να δώσουμε και μία απάντηση σε αυτό, έτσι. Είμαι 5 μηνών και όντως έχει κολλήσει ο μεταβολισμός μου. Σαν διατροφολόγος, τι μου κάνεις? Και έχουμε ένα πρόγραμμα διατροφής. Okay. Βάζουμε, εντάσσουμε τη σωματική άσκηση, γιατί μπορεί εκείνη η μανούλα με το μωράκι της να είναι μέσα στο σπίτι κλεισμένη, να θυλάζει ή όχι. Θέλουμε άσκηση, κορίτσια. Θέλουμε λίγο περπάτημα. Βάλουμε το μωρό στο καρότσι και βγαίνουμε για μια βόλτα. Γιατί αν δεν προλαβαίνει π.χ. να πάει γυμναστήριο, λέμε τώρα, δεν έχει που να αφήσει το μωρό. Περπάτημα, με το μωρό. Ναι, με το μωρό, με το καρότσι και εγώ το έκανα. ο Μόνο για καιρός το ψώνια που επιτρέπει, βγαίνει, παιδιά, βγαίνεις. στον πεζόδρομο. Εγώ έβγαινα γιατί δεν μπορούσα. Ο Θάνος ήταν προπόνηση, εγώ δεν είχα χρόνο. Το μωρό έπρεπε να κοιμάται συγκεκριμένες ώρες. Είναι το νεογέννητο, παιδιά, σαν να έχει 24 ώρες το 24ωρο. Ναι, Τίποτα. ναι, ναι. Ένα μικρό ανθρωπάκι δίπλα σου, ωριακά κολλημένο πάνω σου. Ναι. Έκανα βόλτες στον πεζόδρομο. Πραγματικά κυριολεκτικά τον περπάταγα 10 φορές. Ναι, Δηλαδή ναι, είχα ναι. βαρεθεί να πηγαίνω κάθε μέρα, αλλά δεν μπορούσα να κάνω αλλιώς. Έπρεπε να βγω από το σπίτι. Πόσο καιρό θα πρέπει να κρατάει μία διατροφή? Μια διατροφή. Για να έρθει γιατί? το αποτέλεσμα που θες προφανώς. Δεν έρχονται όλοι με τις ίδιες ανάγκες. Υπάρχουν περιστατικά διαχείρισης βάρους και έχουν να χάσουν 4-5 κιλά. Υπάρχουν και άλλα περιστατικά τα οποία έχουν να χάσουν 20 κιλά. Άρα ο χρονικός ορίζοντας έχει να κάνει και με το στόχο που βάζει ο καθένας. Και μην κοιτάτε μόνο την προσπάθεια διαχείρισης βάρους αυτή καθ' αυτή, γιατί θέλουμε και λίγο χρονικό διάστημα για τη συντήρηση. Ένα σημείο κλειδί. Ο κάθε ένας και κάθε μία από εμάς λέει: άντε να φτάσω γρήγορα στο στόχο και στα κιλά μου. Όμως τι, φτάνεις σε αυτό το στόχο απλά και μόνο. Τι κάνεις μετά, Σοφία μου, δεν πρέπει να το διατηρήσεις. Άρα δεν πρέπει να κλειδώσουμε σε εισαγωγικά και λίγο το βάρος μας και τη σύσταση. Συμφωνώ. Θέλει χρόνο και κάθε έναν είναι διαφορετικός ο χρόνος αυτός, αλλά πρέπει να δείτε και κάτι ακόμα που είναι σημείο κλειδί. Αν το βλέπετε μόνο, πρέπει να το κάνω τώρα αυτό για 2, για 5, για 7, για 10 μήνες. Και μετά το βλέπετε σαν διαδικασία μαρτυρίου, σαν κάποιος να σας βασανίζει. Ναι. Αν το βλέπετε υπό αυτό το πρίσμα, θα δυσκολευτείτε μετά, γιατί θα γυρίσουν πάλι οι συνήθειές σας εκεί. Ενώ αν δείτε ότι κάνω κάτι για μένα, θρέφω σωστά τον οργανισμό μου, του δίνω ωραία υλικά, ωραίες πρώτες ύλες, μαθαίνω να σιτίζομαι, αν το δείτε υπό αυτό το πρίσμα, όχι μόνο θα χάσετε το βάρος σας, θα το διατηρήσετε και στη συνέχεια. Ωραία, να ρωτήσω εγώ κάτι που όντως το έχω απορία. Όταν χάνεις πάρα πολλά κιλά. Πηγαίνουμε εγώ σε 20-30, σένα, ναι. 20-30. Αυτοί οι άνθρωποι που θέλουν να χάσουν τόσα κιλά κάνουν για όλη τους τη ζωή μετά διατροφή για να συντηρηθούν. Δηλαδή αυτοί οι άνθρωποι παντρεύονται τη διατροφή. Δεν κάνουν. Αν εννοείς ένα φύλλο χαρτί και ένα πρόγραμμα το οποίο το Αυτό έχω εννοώ. κείμενο, όχι. Αλλά μαθαίνουν μέσα από τη διαδικασία με τον διατροφολόγο τους σημεία κλειδιά, γενικούς κανόνες που τους Βοηθάει τους να βοηθάνε μην και μετά. Okay. Δεν θα έχουν πάντα ένα φύλλο χαρτί και δεν θα έχουν πάντα μια ζυγαριά να ζυγίζουν την πρωτεΐνη, τον υδατάνθρακά τους. Όμως μέσα από όλη αυτή την εκπαίδευση τη διατροφική που δίνεται, τους μαθαίνεις και τους εκπαιδεύεις και για το μέλλον. Κρατάμε κάποιες γενικές συστάσεις και γενικές οδηγίες και δεν ξαναγυρνάνε τα κιλά. Και όταν είναι παιδιά, είναι και το πώς θα νιώθεις μετά, έτσι. Γιατί από εκεί που ο οργανισμός έχει συνηθίσει να είναι πιο καθαρός. Ναι. Γιατί οι τροφές έχουν να κάνουν και με τον οργανισμό. Δεν είναι μόνο το βάρος. Όχι. Είναι όλο το θέμα. Είναι οι δείκτες υγείας, γιατί ένας άνθρωπος που έχει 30 κιλά παραπάνω, πιστέψτε με, μπορεί να μην έχει και τις καλύτερες αιματολογικές Μέχρι και εκφράσεις. στο δέρμα βλέπεις διαφορά, έτσι. Στα πάντα, στη διάθεση, στην ευεξία, στο πόσο εύκολα σηκώνεις το πρωί από το κρεβάτι σου. Βλέπεις αλλαγή στα πάντα. Οπότε, αν πας από μια αυστηρή διατροφή Φαρμακευτική. στο fast food όλη μέρα Άστο και εδώ, μην χαλάς άλλο τελείωσα, πιάτο. θεωρώ ότι θα έχεις πάρα πολλές επιπτώσεις. Δεν είναι σωστό. Τώρα Οπότε πάμε θέλει στην, αυτό, θέλει μια συντήρηση μετά. Ναι, προφανώς. Μια- Όλα θέλω. Ακόμα και εγώ, ας πούμε, για να διατηρηθώ στα κιλά που θέλω να είμαι, σε αυτά που είμαι τώρα, ας πούμε, θέλει μια συντήρηση. Ναι, δεν μπορώ να ξεφύγω. όλοι, Όλα όλοι, θέλουν συντήρηση. όλοι. Νομίζω και Θέλεις τα να πιο... εκπαιδευτείς και να μάθεις, εφόσον έφτασες στο βάρος εκεί που θέλεις, τι πρέπει να κάνω από εδώ και πέρα ώστε να κρατήσω το βάρος μου σταθερό. Ποιες είναι οι μερίδες που μπορεί να έχω μπροστά μου, πόσες φορές την εβδομάδα μπορώ να κάνω cheat, πόσες μερίδες αλκοόλ μπορεί να έχουμε στην εβδομάδα για να το κρατήσω σταθερό. Πάμε στη τελευταία συνταγή που είναι τα μήλα που τα έχουμε βάλει στο air fryer 20 λεπτά. λεπτά. Σωστά. Σωστά. Από πάνω θα βάλουμε κότατ. Ναι. Πόσο περίπου η καθεμία πρέπει να Θέλουμε βάλει? γύρω στη μία κουταλιά της σούπας. Τώρα εμείς βέβαια έχουμε κουταλάκια του γλυκού, Άρα βάλουμε δύο. δύο τέτοια, ναι. Okay. Και θα βάλουμε μετά από πάνω μέλι και κανέλα. Για πάμε να σε δω. Ωραία, εγώ θα βάλω μία.
Μία. Θα σου Ωραία, βάλω και λίγο βάλε μου και κανελίτσα. εμένα. Και άλλη κανέλα Κάνει, μπορείς να ναι. βάλεις. Α, είναι και ζεστούλη. Ναι, είναι ένα γλυκό ωραίο πιδόρπιο που σε γεμίζει έτσι. Είναι αρκετά ζεστό. Είναι αρκετά ζεστό. Πρόσχε μου πες. Να φάω με το κουταλάκι, Δεν χρειάζεται λες. να του κάνεις χειρουργείο κουκλίτσα. Να σου πω, εμένα που γενικά δεν τρώω τυφλούδες τώρα. Ωραία, Μαρία, για Μπορείς να πάρε. το πάρεις με το κουταλάκι. Να Ναι. δοκιμάσεις εσύ αυτό. Άλλο χωρίς. Λοιπόν, τα μελαράκια εδώ Τι έχουν άλλο άλλο. θα φάμε σήμερα. Όλα healthy. Ναι, αλλά δεν μπορώ. Θα φας και το φρούτο που δεν αγαπάς. Εμείς φάγαμε όλα τα snacks σε μία ώρα. Ποιο είναι το καλύτερο πρωινό για ενέργεια και κορεσμό για πολλή ώρα? Λοιπόν, ένα πολύ ωραίο πρωινό για να νιώθεις χορτάτη, να βάλεις ψωμί γερμανικού τύπου. Ψωμί ζέας, Το ό,τι λατρεύω έχεις. αυτό. Γερμανικό. Γερμανικό Πολύ ωραίο. Να βάλεις ένα άλυμα ξηρού καρπού πάνω, να βάλεις λίγο μέλι και κανέλα, θα σου δώσει ενέργεια αρκετή να ξεκινήσει ωραία την ημέρα σου και δεν θα πεινάσεις πολύ γρήγορα. Μετά, για ανθρώπους που ψάχνουν να έχουν έτσι ένα καλό επίπεδο κορεσμού το πρωί και να μην πεινάσουν γρήγορα, το αυγό με τις παραλλαγές τους, Το πήγα να πω. επίσης πάρα πολύ καλό. Δηλαδή, να κάνεις ένα βραστό αυγό, να πάρεις λίγο ψωμάκι, να πάρεις λίγο αβοκάντο, να βράσεις το αυγό ή να το τηγανίζεις με πολύ λίγο λάδι, να το κάνεις Ναι, και ναι, σκράμπλι. ναι. Και να το προσθέσεις πάνω στο ψωμάκι στις φρυγανιές, είναι εξαιρετικό και θα σε κρατήσει και πολλές ώρες χορτάτη μέχρι τόσες ώρες μέχρι να έρθει το επόμενο γεύμα. Λοιπόν, κορίτσια, συνοψίζοντας, μετά από όλα αυτά τα πολύ ωραία σνακάκια που κάναμε Και φάγαμε. και φάγαμε, τα απολαύσατε φαντάζομαι. Μάθατε και 2-3 πραγματάκια, Ναι, τα οποία θα τα κάνετε από αύριο. Σωστά. Ωραία, ναι. Λοιπόν, να πούμε ότι η διατροφή ισορροπημένη θα πρέπει να είναι μέρος της ζωής όλων μας. Θα πρέπει να την εντάξουμε στην καθημερινότητά μας, όχι μόνο για το αισθητικό κομμάτι αυτό καθ' αυτό, αλλά και για το κομμάτι της πρόληψης και της υγείας μας. Μην ξεχνάτε την άσκηση, γιατί η διατροφή και η άσκηση είναι φιλαράκια πολύ καλά. Επομένως, χωρίς σκόπο, χωρίς ιδιαίτερο χρόνο, σας αποδείξαμε εδώ πώς μπορείτε έτσι να προσέξετε λίγο περισσότερο τη διατροφή σας, να κρατήσετε τη γεύση στο πιάτο, γιατί όλα αυτά που φάγαμε σήμερα εδώ είναι γευστικά, ισορροπημένα πάντα. Και δεν θέλω να ακούω την δικαιολογία δεν έχω χρόνο, βιάζομαι. Είναι Όχι, πολύ γιατί γρήγορα όλα αυτά που κάναμε. Γι' αυτό τα βάλαμε. Ακριβώς. Γιατί ήταν γρήγορα Ναι, και ναι, έχουμε, ναι, ναι, μπορεί ναι. να είχαμε άλλα 10, Ναι. αλλά να ήθελα λίγο περισσότερο χρόνο. Όχι. Ψήσιμο στο Ακριβώς, φούρνο. ναι. Αυτά Γι' αυτό ήταν σας- πολύ γρήγορα snack τα οποία Έτσι. μπορούμε να Ωραία, τα αυτό κάνουμε δεν ήταν είναι την ημέρα. δικαιολογία. Ναι, δεν Κάτι- υπάρχει δικαιολογία. δεν ισχύει. ήταν. Όχι. Γιατί μπορεί να τα κάνει ώρες από το βράδυ, λίγο πριν κοιμηθεί, να πει: Sorry, θα κάνω την Παρασκευή τώρα γιατί είναι πανεύκολα και. Η να τα- ριζογκοφρέτα θέλει κυριολεκτικά 2 λεπτά. Τίποτα. 2 λεπτά. Ελπίζουμε να τα δοκιμάσετε γενικά. Πείτε μας στα σχόλια αν θέλετε να ξανακάνουμε κι άλλο τέτοιο βίντεο, να μιλάμε πάλι για άλλα θέματα. Μπορείτε να βρείτε κι άλλα θέματα, πάνω στη διατροφή μιλάω, και να κάνουμε κι άλλες συνταγές. Να τις δοκιμάσετε, να μας πείτε αν τις δοκιμάσετε πώς σας φάνηκαν. Κάντε subscribe, ρε παιδιά. Δηλαδή, είναι το τρίτο βίντεο και δεν κάνετε subscribe. Δηλαδή, θα Α, το ναι, κάνουμε. δεν έχουμε. Δεν έχουν κάνει subscribe ακόμα αρκετά όσα θα ήθελα να κάνουν. Δηλαδή, πραγματικά με έχει Κρίμα. στεναχωρήσει. Ναι. Γιατί ακούστε, θα έρθουν και βλογκάκια, θα έρθουν πολύ ωραία πράγματα. Οπότε κάντε subscribe, like στο βίντεο, hype για να μπούμε στις τάσεις. Αφήστε τα σχόλιά σας. Αν φτάσατε μέχρι το τέλος, βάλτε ένα emoji με μία φράουλα. Ναι, βάλτε μία φράουλα. Φραουλίτσα. Μια φραουλίτσα. Αν μείνατε μέχρι το τέλος, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα αφήσουμε στοιχεία εμείς της Μαρίας και από το γραφείο σου κανονικά κάτω στην Με περιγραφή. τριπλές. Μπράβο. Οπότε, αν θέλετε να βρείτε τη Μαρία ή να ξεκινήσετε διατροφή για να συμβουλευτείτε οτιδήποτε, θα έχουμε τα στοιχεία της κάτω. Αυτά. Έτσι. Άντε, Ευχαριστούμε φιλάκια. πολύ. Γεια σας.